Αυτή η δουλειά, η αεροπορία σε όλα τα επίπεδα απαιτεί πάθος. Το πάθος, αν δεν υπάρχει, δεν αναπληρώνεται ούτε δημιουργείται. Αυτό είναι χαρακτηριστικό του κάθε ενός από εσάς, τα 27 παιδιά, τα οποία σήμερα με το καλό μπαίνετε ενεργά στην δουλειά σαν μηχανικοί αεροσκαφών της Aegean. Τα παιδιά ήταν καταπληκτικά, ήταν μια σειρά πραγματικά πάρα πολύ καλή και πολύ δυνατή, που θα ομολογήσω ότι βοήθησε και εμάς να γίνουμε καλύτεροι. Από μικρός είχα αυτή την αγάπη για τα αεροπλάνα. Ήταν η ευκαιρία για να εκπληρώσω τον όνειρό μου. Ήθελα να ασχοληθώ με το maintenance των αεροσκαφών. Όταν βγήκε η υποτροφία, αυτή με βοήθησε να αλλάξω καριέρα και να ακολουθήσω αυτό που θέλω. Το πρόγραμμα διαρκεί 2 χρόνια. Είναι η θεωρία 2 χρόνια, που έχει και πρακτικά μαθήματα, και άλλα 2 χρόνια είναι το on-job training. Η εμπειρία είναι η καλύτερη που μπορούμε να βρούμε εδώ πέρα στην Ελλάδα. Η σχολή αυτή παρέχει πολλά πράγματα. Διαθέτει τα υπόστεγα με τον ανανεωμένο της στόλο. Και άριστο εκπαιδευτικό προσωπικό που ήταν πάντα στο πλευρό μας. Οπότε είμαι πάρα πολύ ικανοποιημένος με το πρόγραμμα αυτό. Αν υπομονώ να μπω στη δουλειά, να εμπλακώ σε όσες περισσότερες εκπαιδεύσεις γίνεται. Να πάρω όσο περισσότερες πιστοποιήσεις και type rating μπορώ, και το πτυχίο αυτό είναι τα θεμέλια για αυτό που θέλω να συνεχίσω. Θα το συμβούλευα να ξεκινήσει εδώ, είτε με υποτροφία είτε χωρίς. Είναι το καλύτερο περιβάλλον και οι καλύτερες δυνατές συνθήκες για να ξεκινήσεις στην Ελλάδα. Έχει άμεση επαγγελματική αποκατάσταση. Είναι πραγματικά η ευκαιρία για να πραγματοποιήσεις τον όνειρό σου, αν θες να γίνεις μηχανικός αεροσκαφών. Η αλήθεια είναι ότι αυτό με την υποτροφή μας ευνηδίασε και μας ευνηδίασε ευχάριστα. Σήμερα είναι μέρα χαράς, συγκίνησης και περηφάνειας. Οι υποτροφίες μας βοήθησαν, μας διευκόλυναν στο να κάνει ο γιος μας το όνειρό του πραγματικότητα. Είμαι πολύ ενθουσιασμένος από την εκπαίδευση και τις εγκαταστάσεις που έχει η εταιρεία της Aegean και Olympic Training. Να τα αγκαλιάσουν, να τα βοηθήσουν για να εκπληρώσουν τα ακαδημαϊκά τους όνειρα. Εάν αυτό είναι το όνειρό τους, αυτό πρέπει να κάνουν.